φως της δημοσιότητας θα δουν τα όσα προεκλογικά συνέβησαν σε επίπεδο περιφέρειας Πελοποννήσου σύμφωνα με τον Περιφερειάρχη Παναγιώτη Νίκα και σε σχέση πάντα με τις χρηματοδοτήσεις που δόθηκαν σε πολιτιστικούς και άλλους συλλόγους. Δίνω σήμερα στη δημοσιότητα επιχορηγήσεις που έγιναν προς συλλόγους και σωματεία πολλών εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ στην προεκλογική περίοδο. Λίγες μέρες, λίγες εβδομάδες, ελάχιστους μήνες και πάντως το 19 δόθηκαν πολλές εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ. Σήμερα μου έφεραν επίσης ένα μπαούλο για να υπογράψω με έγγραφα και δεν το υπέγραψα. Για να δείτε και να βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Πώς πήγαμε σε αυτές τις εκλογές και πώς επιβιώσαμε. Με τη χρησιμοποίηση του κρατικού χρήματος απέναντί μας. Το οποίο δεν πρέπει να ξαναγίνει και δεν πρόκειται να ξαναγίνει. Είναι ένα κρίσιμο ζήτημα. Ο κόσμος μπορεί να διαβάσει. Τα σωματεία και οι σύλλογοι μπορούν να δουν και να καταλήξουν σε συμπεράσματα. Διότι το δημόσιο χρήμα και λίγο είναι και πρέπει να γίνεται προσεκτική διαχείριση. Λοιπόν, στο διαδίκτυο θα ανέβουν όλες οι καταστάσεις. Και δεν είναι μόνο αυτές που θα ανέβουν και άλλες και θα αφορούν στα νομικά πρόσωπα. Λοιπόν, επιχορηγήσεις έγιναν δυστυχώς και από το Περιφερειακό Ταμείο, από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ. Λοιπόν, τουλάχιστον να τα ξέρει ο κόσμος και τουλάχιστον να συμφωνήσουμε ότι σε προεκλογικές περιόδους δεν μπορεί κάποιοι που έχουν το δημόσιο χρήμα να αντιπαρατίθεται με τους άλλους. Είναι άδικο αυτό το οποίο έγινε.